Υπάρχουν μέρη που πας και απλά δεν τα ξεχνάς ποτέ. Αυτό ακριβώς ήταν το Καστελόριζο για εμάς. Φτάνουμε λιμάνι και μας περιμένει η μαμά του Άλεξ με as you said και κάπως έτσι ξέρεις ότι αυτό το ταξίδι θα πάει καλά. Από εκεί και πέρα μπήκαμε κατευθείαν στο χαλαρό vibe του νησιού. Και όσο περπατάς αρχίζεις να γνωρίζεις το νησί τελείως αλλιώς. Και βλέπεις πανέμορφες καρέτα που ζουν συμφιλειωμένες με τον κόσμο στο λιμάνι. Τη γαλανόλευκη παντού στα σπίτια, στα καΐκια και τα μικρά ματάκια στα πατώματα που έχουν βάλει οι κάτοικοι για το κακό το μάτι. Και αυτές είναι οι μικρές λεπτομέρειες που κάνουν ένα μέρος ξεχωριστό. Κατά τα άλλα, ήρεμες ημέρες, βόλτες με τη βάρκα του Άλεξ, προπόνηση, ατελείωτα περπατήματα στο ηλιοβασίλεμα και πανέμορφα τοπία και το βράδυ φαγητό στις ταβέρνες του νησιού και παιχνίδι με τα πιτσιρίκια. Και σου δημιουργείται αυτό το αίσθημα της απόλυτης ελευθερίας, ότι δεν χρειάζεσαι τίποτα παραπάνω για να είσαι ευτυχισμένος. Και δεν ξέρω αν φταίει το νησί, οι άνθρωποι ή όλο το vibe, αλλά το αγαπήσαμε πάρα πολύ. Και αν υπάρχει ένα νησί που πρέπει να επισκεφτείς έστω μία φορά, είναι αυτό. Όχι για να το δεις, αλλά για να το νιώσεις. Και όταν πας, δεν θα θες να φύγεις.